Φίλες και φίλοι της Δέλτα Τηλεόρασης, καλησπέρα. Πιο ψηλά, πιο δυνατά, πιο γρήγορα. Από ό,τι καταλάβατε από το βίντεο που παρακολουθήσαμε, φιλοξενούμε ομάδα ποδηλασίας. Και μάλιστα ομάδα ποδηλασίας από την Οριστιάδα. Ίσως είναι η μοναδική ομάδα οργανωμένη που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στη Θράκη. Θα μας τα πούνε όλα τα μέλη της ομάδας που βρίσκονται εδώ μαζί μας. Είναι η ομάδα του Ποδηλατικού Συλλόγου Ρήσος Οριστιάδας. Καλησπερίζω από αριστερά μου τον πρόεδρο, τον Χαντώνια τον Νικόλαο. Καλησπέρα. Και από δεξιά μου τα μέλη της ομάδας ποδηλάτης ουσιαστικά, τον Αριστοτέλη τον Παπαγεωργίου και τον Δαμιανό τον Άνω. Καλησπέρα σε όλους. Πρόεδρε, ξεκινάμε από σένα. 3 χρόνια ο Ρήσος έτσι ασχολείται με την ποδηλασία. Έχει ενεργή δράση. Ενεργή δράση. Νομίζω ότι κλείσατε αυτό το καιρό τα 3 σας χρόνια. Καταρχήν να πούμε ότι ο Ρήσος ήταν ένας μυθικός βασιλιάς της Θράκης. Ναι. Ωραία. Να το πούμε και αυτό. Πώς επιλέχθηκε καταρχήν το όνομα? Το όνομα επιλέχθηκε από τους φίλους, από τους 40 ποδηλάτες. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση που κάνατε στον Ποδηλατικό Αθλητικό Σύλλογο Οριστιάδας Ρήσος και να ευχαριστήσω και εσάς προσωπικά και τη Δέλτα Τηλεόραση, διότι με τον τρόπο αυτό προβάλλεται η δράση του Συλλόγου μας σε όλη τη Θράκη. Εγώ να σας πω την αλήθεια, σας ανακάλυψα από το site σας, το οποίο είναι πάρα πολύ οργανωμένο και επειδή μου αρέσουν οι ιστοσελίδες, τις παρακολουθώ. Έτσι, και γι' αυτό είναι και ένα παράδειγμα ότι πολλοί κόσμος που μπορεί να μην έρχεται σε εσάς, να ξέρει απλά τι κάνετε. Να το πει σε κάποιον φίλο και φίλο στο φίλο να μαζευτεί κάποιος κόσμος. Πάμε λοιπόν να πούμε λίγο πώς ξεκίνησε, πώς ξεκίνησε επί 3 χρόνια. Ο Σύλλογος ξεκινάει στην ουσία 4 χρόνια τη δράση του. Στις 25 Μαΐου του 2008, 25 ποδηλάτες, μεγάλοι ποδηλάτες σε ηλικία θα έλεγα, αποφασίσανε να κατεβούν στους δρόμους της Οριστιάδος με τα ποδήλατά τους προκειμένου να διεκδικήσουν πιο ασφαλείς συνθήκες κυκλοφορίας μέσα στην πόλη. Έτσι δημιουργήθηκε το 2008 ο Σύλλογος, ο οποίος μετράει 4 χρόνια δράσης. Απλώς τα τελευταία 3 χρόνια ήταν που είχαμε την έντονη δράση μας με τη μετονομασία. Στην αρχή δημιουργήθηκε ο Ποδηλατικός Όμιλος Βορείου Εύρου, αλλάχθηκε, έγινε Ποδηλατικός Αθλητικός Σύλλογος με αλλαγή καταστατικού και είμαστε και μέλη αυτή τη στιγμή στην Ελληνική Ομοσπονδία Ποδηλασίας. Σαν επίσημο μέλος, που συμμετέχουν αθλητές μας αυτή τη στιγμή στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, όπως και μέλος της Ένωσης Ποδηλατικών Σωματείων Μακεδονίας Θράκης. Οπότε τα 4 χρόνια δράση του Συλλόγου ήταν δυνατά. Ξεκινήσαν, όπως είπα, 25 ποδηλάτες. Αυτή τη στιγμή, με υπερηφάνεια σας λέω ότι είμαστε γύρω στα 480 μέλη του Συλλόγου, από τον οποίο τα 160 θα έλεγα ιδιαίτερα ενεργά μέσα στην πόλη και με ιδιαίτερη συμμετοχή σε όλες τις εκδηλώσεις του Συλλόγου. Και προχωράμε και πιστεύουμε ότι ο στόχος του Συλλόγου ακριβώς είναι να αναδείξει το ποδήλατο στην πόλη της Οριστιάδος και όχι μόνο. Προσπαθούμε να διαδώσουμε το ποδήλατο στο Βόρειο Εύρο, όπου έχουμε την έντονη δραστηριότητά μας. Και με μεγάλη χαρά έχουμε και ποδηλάτες μας και από την Σαμοθράκη και από την Αλεξανδρούπολη και από το Σοφλή και από το Δημότυχο. Καλύπτουμε δηλαδή αυτή τη στιγμή προσωρινά, θα έλεγα, ανάγκες κάποιων πολιτών των πόλεων που ανέφερα. Των γύρω πόλεων, προκειμένου να δημιουργηθούν και εκεί, αν είναι δυνατόν, ποδηλατικοί αθλητικοί σύλλογοι, διότι το ποδήλατο είναι η χαρά, θα το πούμε και παρακάτω, είναι η υγεία. Και όσοι περισσότεροι ασχοληθούν με το ποδήλατο και το γνωρίσουν, πιστεύουμε ότι θα είναι πιο ευτυχισμένοι και περισσότερο χαρούμενοι και χαμογελαστοί, ειδικά στην δύσκολη περίοδο που διανύουμε τώρα. Φαίνεται ότι το έχετε κάνει μόδα, μάλλον, για να μιλάτε για περίπου 500 άτομα μέλη. Είναι τελικά μόδα στην Οριστιάδα. Και ίσως πρέπει να ανησυχούν και κάποια άλλα αθλήματα, με την καλή έννοια πάντα. Ποια είναι η φιλοσοφία του Συλλόγου? Είναι αγωνιστική, είναι γενικά αθλητική, είναι και τα δύο? Τι ακριβώς έχετε στο μυαλό σας? Ο Σύλλογος ξεκίνησε το 2008 ως τουριστικός σύλλογος, δηλαδή να καλύψει τουριστικές ανάγκες και ανάγκες ψυχαγωγίας των πολιτών. Επειδή διαπιστώσαμε όμως ότι στην πορεία, μετά από περίπου 2 χρόνια δράσης, ότι καλή και η ψυχαγωγία, καλή και η διασκέδαση, αλλά δεν γίνεται ανάπτυξη. Η ανάπτυξη και η πρόοδος έρχεται μέσα από τους αγώνες. Ο αγώνας θα σε βελτιώσει σαν αθλητή, θα σε βελτιώσει και ως ποδηλάτη. Με αποτέλεσμα κινηθήκαμε, αλλάξαμε το καταστατικό, αγωνιστήκαμε σύμφωνα με τις σύγχρονες οδηγίες που μας έδωσε ποδηλασίας και η Ελληνική Ομοσπονδία Ποδηλασίας, αλλά και η UCI, η Παγκόσμια Ομοσπονδία, όσον αφορά τα αναβολικά και όλα τα σχετικά. Με αποτέλεσμα να αλλάξουμε τη μετονομασία μας, να γίνουμε ποδηλατικός αθλητικός σύλλογος, προκειμένου να πετύχουμε, αν είναι δυνατόν, και κάποια χρηματοδότηση ακριβώς για αυτό το λόγο και να αποκτήσουμε και γεωγραφικό προσδιορισμό. Οπότε είμαστε Οριστιάδα. Διαφημίζουμε δηλαδή και την Οριστιάδα ως η βόρειότερη πόλη αυτή τη στιγμή της Ελλάδος, που αγωνίζεται και προσπαθεί μέσα από τον αθλητισμό να προβάλλει ό,τι καλό έχει αυτός ο τόπος να επιδείξει.
Οπότε ξεφύγαμε από το τουριστικό το τμήμα και είμαστε και αθλητικό σύλλογο. Έχει λοιπόν ο σύλλογο δύο κομμάτια αυτή τη στιγμή, το τουριστικό και το αθλητικό. Εάν κάποιο θέλει να ψυχαγωγηθεί και να μάθει κάποια πράγματα για το ποδήλατο, έρχεται στο σύλλογό μα, δεν είναι ανάγκη να είναι μέλος και φίλος του ποδηλάτου, όπως λέμε, να βλέπει τις δράσεις μας και να συμμετέχει. Είμαστε εδώ να τον βοηθήσουμε και να τον δείξουμε τα πρώτα του βήματα. Εάν όμως, επειδή όλοι μας έτσι ξεκινήσαμε, κανένας δεν γίνεται αθλητής από το ξαφνικά. Ξεκινάει, τον αρέσει κάτι, το λατρεύει, παθιάζεται με αυτό και θέλει να ασχοληθεί και με αθλητική δραστηριότητα, διότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή αθλητικές κατηγορίες και ο αθλητής, ο μεγαλύτερος που έχουμε, είναι ηλικίας 65 ετών αυτή τη στιγμή. Από τι ηλικία έχετε αθλητές? Έχουμε αθλητές από τα 12, θα έλεγα, μικρά παιδάκια 12-13 ετών, που προσπαθούν μέσα από τα φροντιστήρια από είναι όλα πάρα αυτά πολύ δύσκολο να αθληθούν. Είναι δύσκολο για ένα μικρό παιδάκι και ο μεγαλύτερος μας αθλητής είναι 65, όπως σας είπα, 66 κιόλας νομίζω, αλλά ο μεγαλύτερος μέλος ποδηλάτης, θα έλεγα, είναι ηλικίας 84 ετών αυτή τη στιγμή. Και τα βιντεάκι που είδαμε στην αρχή και οι φωτογραφίες που παρακολουθούμε τώρα, καταλαβαίνουμε ότι γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις. Εγώ τις παρακολουθώ και από το ίντερνετ, αλλά μου έκανε εντύπωση πάρα πολύ ο τουριστικός χαρακτήρας αυτός που δίνεται και η σχέση, η ανταλλαγή επισκέψεων με Τουρκία και Βουλγαρία. Εσείς δηλαδή ουσιαστικά κάνετε και λίγο εξωτερική πολιτική, έτσι? Πολιτική φιλία, θα έλεγα, και πολιτιστική συνένωση και των δύο λαών, και των Βουλγάρων και των Τούρκων. Ό,τι καλύτερο. Έχουμε έρθει σε επαφή και με τους Βουλγαρούς και με τους Τούρκους τα τελευταία ειδικά χρόνια και μάλιστα έχουμε πολύ καλή συνεργασία. Ναι. Και έχει καθιερωθεί, πλέον έχει γίνει θεσμός, η διεθνής ποδηλατοδρομία που γίνεται την πρώτη Κυριακή του μηνός Μαΐου, όπου χαρακτηρίζεται και διεθνής ποδηλατοδρομία μεταξύ Ελλάδας, Βουλγαρίας και Τουρκίας. Δεν σας κρύβω ότι μαζεύονται περίπου 350 Βούλγαροι ποδηλάτες, γιατί στη Βουλγαρία είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένο το άθλημα της ποδηλασίας, και με συμμετοχή περίπου 70-80 δικών μας ποδηλατών και άλλων αντίστοιχο 100 περίπου Τούρκων, γίνεται όλη αυτή η συνάντηση. Μια ποδηλατοδρομία Σβίλεγκραντ, Ορμένιο, Καστανιές, Ανδριανούπολη, με τελετές υποδοχής και μέσα στην Ανδριανούπολη και αντίστροφο δρομολόγιο προς τα πίσω. Και πραγματικά ενώνει και τους τρεις λαούς και διαπιστώνουμε από κοντά ότι δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε. Απέναντίας, τα κέρδη της συνεργασίας μεταξύ μας είναι πολλαπλάσια από το αντίθετο. Έτσι. Πολιτισμός και αθλητισμός, λοιπόν. Να πάμε όμως, έχετε και άλλες δραστηριότητες που μου έκαναν εντύπωση. Κάνατε μια ημερίδα την προηγούμενη εβδομάδα, ενημερωτική για το ποδήλατο και τη σωστή του χρήση. Πέστε μας και δύο λόγια γι' αυτό. Επειδή πιστεύουμε ότι δεν αρκεί μόνο η εκδρομή ή η βόλτα ή ένας αθλητής να ξέρει κάποια πράγματα, πιστεύουμε στην ευρεία διάδοση του ποδηλάτου στην πόλη. Το σύνθημά μας είναι ότι καλός ποδηλάτης είναι ο ενημερωμένος ποδηλάτης. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι και τα ωφέλη που υπάρχουν μέσα από το ποδήλατο και για τη σωματική του και για την ψυχική υγεία του καθενός, αλλά δυστυχώς υπάρχουν και κίνδυνοι. Επειδή λοιπόν ο καλός ποδηλάτης είναι ο ενημερωμένος ποδηλάτης, έρχεται ο Σύλλογος πέρυσι, προσπάθησε και έκανε την πρώτη του ημερίδα με θέμα την ενημέρωση ακριβώς του κοινού για το ποδήλατο και έγινε θεσμός. Έτσι λοιπόν, πριν την προηγούμενη την Κυριακή, είχαμε τη δεύτερη ημερίδα του Συλλόγου με θέμα άνθρωπος και ποδήλατο, σχέση ζωής, διότι πραγματικά είναι σχέση ζωής το ποδήλατο αυτή τη στιγμή, όπως έχει εξελιχθεί και όπως έχει καθιερωθεί αυτή τη στιγμή και στην πόλη της Ορεστιάδος, αλλά και γενικότερα όπως βλέπουμε στην Ελλάδα. Να κάνω πάσα τώρα στον Αριστοτέλη τον Παπαγεωργίου, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής στη δασολογία στην Ορεστιάδα, και λέω πάσα γιατί να πιαστώ από το θέμα των ατυχημάτων και της ασφάλειας. Έγινε κάποιο μικρό ατύχημα αυτές τις μέρες από ένα ποδηλάτη. Πιανόμενοι λοιπόν από αυτό το γεγονός, να πούμε λοιπόν για τα μέτρα που πρέπει να παίρνει, να λαμβάνει ένας ποδηλάτης, έτσι, για το θέμα της ασφαλείας. Το ατύχημα που έγινε προχτές είναι μικρό σε συνέπειες τελικά για τον ποδηλάτη του συλλόγου μας. Μπορεί όμως να μας παραδειγματίσει και αλλά ήταν σοβαρό ατύχημα. Ο αθλητής έκανε προπόνηση και χτυπήθηκε από πίσω από οδηγό ο οποίος είχε χάσει τον έλεγχο του οχήματός του. Αν δεν φορούσε κράνος, θα ήταν πολύ δύσκολη η κατάσταση του σήμερα. Το κράνος του έγινε κομμάτια. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ακόμα και αν αγοράσουμε φτηνό ποδήλατο, πρέπει να επενδύσουμε χρήματα να πάρουμε ένα καλό κράνος. Γιατί το κράνος θα χρειαστεί μόνο μία φορά. Μετά είναι για πέταμα, αλλά αυτή τη φορά θα μας σώσει τη ζωή όποτε χρειαστεί. Άρα λοιπόν το θέμα του κράνους είναι βασικό. Γενικότερα ο ποδηλάτης πρέπει να είναι καλά εξοπλισμένος, όσο μικρό ποδήλατο κι αν έχει, όσο λίγες βόλτες κι αν κάνει, όσο αργός κι αν είναι. Δεν έχει καμία σχέση. Πρέπει να έχει ανακλαστικά πάνω στο ποδήλατο ώστε να μπορεί να κινείται με ασφάλεια τη νύχτα, να έχει φώτα, φωσφοριζέ γυλαίκο
Καλό είναι από εκεί και πέρα να ξέρει τι πρέπει να κουβαλάει μαζί του σε μεγάλες βόλτες, να μπορεί να υδροδοτείται και να παίρνει τροφή αν χρειαστεί. Τέτοιου είδους πληροφορίες υπάρχουν στο ίντερνετ. Γι' αυτόν τον λόγο κάναμε και την ημερίδα και έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα για αυτά. Είναι πάρα πολύ βασικό επίσης ο ποδηλάτης να δει το ποδήλατο σαν τρόπο ζωής και σαν διασκέδαση, να περνάει καλά. Και μετά λίγο το βλέπει και πιο σοβαρά, αρχίζει η άθληση και για κάποιους από τους αθλητές μπορεί ακόμα να αρχίσει και ο αγωνιστικός αθλητισμός. Θέμα κόστους. Όταν μιλάμε για ποδήλατο, γιατί κόστη μιλάμε, από πού ως πού, και ένα παιδάκι που το οποίο θέλει να ξεκινήσει σε μικρή ηλικία, γιατί ποδήλατο μιλάμε ότι πρέπει να πάρει για να έχει μια πρώτη επαφή με αθλητικό επίπεδο ποδηλάτου. Η αλήθεια είναι ότι ο καλός ποδηλατικός εξοπλισμός μπορεί να φανεί ακριβώς, ειδικά αυτή την εποχή. Αλλά επίσης μεγάλη αλήθεια είναι ότι με πολύ χαμηλό κόστος μπορεί κάποιος να ξεκινήσει το ποδήλατο και ανάλογα με το πόσο σοβαρά θα το δει, μπορεί αργότερα να επενδύσει περισσότερα χρήματα. Αρκεί να σας πω ότι η απόσβεση που έχει ένας καθημερινά μετακινούμενος σε μια μικρή πόλη, σαν την Ορεστιάδα, σε κόστος βενζίνης, καλύπτεται μέσα σε λίγους μήνες. Με ένα πολύ απλό ποδήλατο που κάνει 200 ευρώ, υπάρχουν και πιο φθηνά φυσικά, αλλά με ένα ποδήλατο 200-300 ευρώ μπορεί να καλύψει άνετα τις ανάγκες του. Αλλά ξαναλέω ότι ο εξοπλισμός ασφαλείας, εκεί πρέπει κάποιος να επενδύσει καλά λεφτά. Δηλαδή, καλύτερα να πάρει ακριβό κράνος και φθηνό ποδήλατο παρά το αντίθετο. Πιστεύετε ότι έχετε τα 3 χρόνια αυτά λειτουργίας σας, έχετε αλλάξει κάπως τη φιλοσοφία ανθρώπων στο θέμα μετακίνησης? Μετακινούνται πια για τη δουλειά, δηλαδή άνθρωποι με ποδήλατο? Πιστεύω πως ναι. Και πριν ακόμα εκδηλωθεί με τέτοια σφοδρότητα η κρίση που περνάμε, αυξήθηκε πολύ ο αριθμός των ποδηλατών στην Ορεστιάδα και επίσης αυξήθηκε και ποιοτικά ο αριθμός των ποδηλατών. Δηλαδή, βλέπει κανείς, στην αρχή ήταν ελάχιστοι αυτοί που είχαν καλά ποδήλατα. Σιγά σιγά ο κόσμος άρχισε να επενδύει περισσότερο. Αποκτήσαμε και στολές. Πλέον κινείται με ασφάλεια, φοράει τα ειδικά ρούχα που χρειάζονται, γιατί πρέπει να φοράει συγκεκριμένα ρούχα για προστασία. Και άνθρωποι κάθε ηλικίας και κάθε δυνατότητας βλέπει κανείς πλέον ότι είναι πιο σωστά εξοπλισμένοι. Είμαι πολύ αισιόδοξος για το μέλλον του ποδηλάτου στην πόλη. Είναι ένα όχημα. Καταρχήν, το ποδήλατο είναι 3 πράγματα. Είναι παιχνίδι, είναι όχημα και είναι και αθλητικό εργαλείο. Αλλά κυρίως είναι όχημα, άρα χρειάζεται και σιγά σιγά να μπορέσει και ο οδηγός του αυτοκινήτου να περιμένει πλέον στη διασταυρώση εκτός από αυτοκίνητα να δει και ποδήλατα και να μπορέσει αντίστοιχα να συμπεριφερθεί. Πιστεύω ότι αυτό σιγά σιγά το κερδίζουμε. Είναι μια κουλτούρα λίγο. Βλέπω στην Αλεξανδρούπολη που κινούμαστε πάρα πολύ με ποδήλατο, ακόμα και που υπάρχουν ποδηλατόδρομοι, ο αυτοκινητιστής ακόμα δεν το έχει συνηθίσει. Αυτό πιστεύω θα επιληθεί μόνο με τη μαζικότητα. Όσο πιο πολλοί ποδηλάτες κυκλοφορούν, τόσο σιγά σιγά θα αναγκαστούν να μας σεβαστούν περισσότερο τα αυτοκίνητα. Είμαι αισιόδοξος γι' αυτό. Βλέπουμε μια ανωδική τάση. Και βέβαια το ποδήλατο, εκτός από τα ωφέλη που έχει τα περιβαλλοντικά, δεν εκπέμπει ρήπους. Δεν έχει θόρυβο, δεν έχει καθόλου χορύπανση, δεν προκαλεί χορύπανση. Δημιουργεί πιο καλοδιάθετους ανθρώπους, έτσι, και αυτό παίζει ρόλο στην ποιότητα ζωής. Δεν πιάνει χώρο στην πόλη, σε πάρκινγκ κλπ. Δημιουργεί όμως και μια καλύτερη κουλτούρα μετακίνησης στην πόλη και πιστεύω ότι οι επιπτώσεις θετικές που θα δει η πόλη μας με τον καιρό θα είναι εμφανείς. Είμαι πολύ αισιόδοξος πάνω σε αυτό. Η επιλογή σας ως προς το ποδήλατο, σαν μέσο αθλητικό, ας πούμε, σαν άθληση, έγινε και με τη σχέση σας με την ειδικότητά σας, περιβάλλον, δασολογία? Όχι. Το ποδήλατο το χρησιμοποιούσα εδώ και πολλά χρόνια σαν μέσο μετακίνησης. Απλά το αθλητικό μέρος της ενασχόλησης με το ποδήλατο οφείλεται στο σύλλογο. Που μέσα από το σύλλογο στην αρχή περισσότερο από περιέργεια και σιγά σιγά παρακινούμενος από άλλους και μαζί με την παρέα αρχίσαμε σιγά σιγά, αγοράσαμε καλύτερα ποδήλατα και αρχίσαμε το παρεΐστικο. Το παρεΐστικο, ναι. Αυτό είναι το βασικό συστατικό που έχει ο σύλλογος, είτε σε εκδρομικό είτε σε αθλητικό επίπεδο, που προσφέρει πραγματικά. Την ενασχόλησή μου με το περιβάλλον και τα δάση κλπ. Το καλύπτω περισσότερο με άλλους τρόπους, αν και το τελευταίο 2 χρόνια έχω και εγώ mountain bike και πηγαίνω συχνά βόλτες. Ναι. Προσφέρονται οι περιοχές κοντά στον Εύρο και στον Άρδα για βόλτες σε χωμάτινες διάδρομες. Είναι κάτι μοναδικό, φαντάζομαι. Είναι πολύ όμορφα. Να συνδυάζονται όλα αυτά μαζί. Και στο Νότιο Εύρο έχει πολύ ωραίες διαδρομές, πάρα πολύ ωραίες και μάλιστα πιο ορεινές ακόμα για περισσότερες ανηφόρες που χρειαζόμαστε εμείς ποδηλάτες. Και γενικά όλη η Ελλάδα έχει πανέμορφες διαδρομές που αξίζει τον κόπο να τις ανακαλύψουμε. Να σας πω και κάτι άλλο, ότι
Αν κινηθούμε με το αυτοκίνητο μια διαδρομή, την βλέπουμε με έναν αλφα τρόπο. Αν την κάνουμε την ίδια διαδρομή με ποδήλατο, είναι υπερπολαπλάσιες οι εντυπώσεις που παίρνουμε. Ζούμε πραγματικά τη διαδρομή και την ομορφιά. Και αξίζει τον κόπο πραγματικά να βγει κανείς με το ποδήλατο να κάνει έστω και μια μικρή διαδρομή, μόνο και μόνο για να δει τη διαφορά. Σε έναν ενήλικα κάποιας ηλικίας, ο οποίος ψάχνει μια διέξοδο να αθληθεί, πιθανόν να ξεφύγει από την καθημερινότητά του, αλλά και για το θέμα της υγείας, γιατί να επιλέξει το ποδήλατο, τι θα του λέγατε, 2-3 πράγματα έτσι κομβικά που θα τον επηρεάζαν πάρα πολύ? Καταρχήν, το ποδήλατο είναι η ήπια άθληση. Αν μπορεί κανείς να κινηθεί με χαμηλές ταχύτητες, αν λάβει τα μέτρα είναι μια ασφαλής άθληση, θα μπορούσε να μου πείτε να περπατήσει ή θα μπορούσε να τρέξει. Ναι. Με το ποδήλατο καλύπτει μεγαλύτερες αποστάσεις και έτσι έχει περισσότερες εικόνες, παραστάσεις από αυτό. Επίσης, σε σχέση με το τρέξιμο, δεν επιβαρύνει τόσο πολύ τα γόνατα. Σωστό. Είναι ένας ήπιος τρόπος και αν κανείς κινηθεί πραγματικά με ασφάλεια, κινηθεί σωστά, μπορεί με ασφάλεια να κάνει μια άθληση που θα κάνει πολύ καλό. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι έχουμε ανθρώπους στον σύλλογο που έχουν επιβαρημένο ιστορικό από τραυματισμούς, από καρδιοπάθειες και επιλέγουν το ποδήλατο σαν μέσο περισσότερο και αποκατάστασης, όχι μόνο δηλαδή ενεργού άθλησης, αλλά και ενεργού αποκατάστασης. Κατάλαβα. Λοιπόν, να πάμε και λίγο στο Δαμιανό τον Άνω, ο οποίος είναι φοιτητής στη δασολογία στο Πανεπιστήμιο της Ορεστιάδος. Δαμιανέ, γιατί να αφήσει ένας νέος την καφετέρια, την καλή ζωή, το καφεδάκι και να κάνει ποδηλασία? Υπάρχουν πολλά θετικά στην ποδηλασία. Πρώτα απ' όλα είναι η υγεία. Ναι, η διασκέδαση μπορεί να είναι ωραίο πράγμα, αλλά πολλές φορές έχει και κάποια αρνητικά. Μέσα από την ποδηλασία υπάρχουν μόνο θετικά. Βέβαια, σαν φοιτητής υπάρχουν και τα έξοδα. Αν θα μπορούσα να είχα κάνει τις μετακινήσεις μου με μηχανάκι, με λεωφορείο, με ταξί, με οτιδήποτε, θα είχα κάποιο κόστος. Με το ποδήλατο δεν υπάρχει αυτό το κόστος. Βέβαια, και σαν αθλητισμός μου γεμίζει κάποιες κενές ώρες. Και έτσι με σώζει από κάποιες κακοτοπιές. Ένας νέος μπορεί να σωθεί από κακοτοπιές. Ο αθλητισμός σώζει από τις κακοτοπιές. Ποιες είναι οι εμπειρίες σου μέχρι τώρα, οι αγωνιστικές στο σύλλογο? Καταρχήν, από πού είσαι? Είμαι από Καβάλα. Από Καβάλα. Είχες και πριν έκανες αγωνιστικό αθλητισμό στην ποδηλασία? Πριν όχι. Εδώ πέρα στην Ορεστιάδα το γνώρισα το ποδήλατο. Ποιες είναι μέχρι τώρα εμπειρίες σου? Έχω συμμετάσχει στον αγώνα στην Ξάνθη και στη Βιστονίδα. Δεν πήρα κάποια θέση. Ναι. Αυτό είναι το τελευταίο. Για τι χιλιόμετρα μιλάμε, για πόσα? Είναι από 90, ο μεγαλύτερος 90, 96, 70, Και πόσο 55. χρόνο χρειάζεται περίπου για να το... 5 ώρες, 4 εκεί. Είναι πολλές ώρες. Ναι. Είναι πολλές ώρες. Για τους μεγάλους είναι 4-5 ώρες. Χωρίς στάση, έτσι, πάντα μιλάμε. Ναι. Μιλάμε για υπερμαραθώνιο δηλαδή. Αν το μετρήσουμε σε χρόνο για να καταλάβουμε λίγο ο υπόλοιπος κόσμος, έτσι, ένας μαραθώνιος, αν κάνει 2,5 με 3 ώρες ένας μαραθωνοδρόμος, μιλάμε για 2 μαραθωνίους δηλαδή, από πλευράς χρόνου. Δεν είναι και λίγο πράγμα. Όχι. Και κάνουν πολλά παιδιά το ίδιο πράγμα σαν και εσένα, δηλαδή φοιτητές? Οι φοιτητές, όχι ιδιαίτερα γενικότερα. Στην Ορεστιάδα υπάρχουν άτομα που ασχολούνται, φοιτητές, με το ποδήλατο. Ναι. Δηλαδή το ποδήλατο στην Ορεστιάδα έχει μπει στη ζωή μας. Έχει και κορίτσια ή μόνο αγόρια ασχολούνται? Υπάρχουν και κορίτσια, ναι, βεβαίως. Άρα γίνονται και συναναστροφές και φιλίες. Βέβαια, και οι γνωριμίες είναι πάρα πολλές μέσα από όλο αυτό εδώ. Παίζει και αυτό λοιπόν κάποιο ρόλο. Βεβαίως. Έτσι. Πρόεδρε, τι έχουμε εδώ μπροστά, από εδώ και πέρα δηλαδή? Αγωνιστικά ή από πλευράς εκδηλώσεων? Ήδη σήμερα βελτιώθηκε ο καιρός και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα όλα τα μέλη του Συλλόγου. Διότι καλός καιρός σημαίνει για μας περισσότερες βόλτες εκτός από τα στατικά τα ποδήλατα που έχουμε και τα προπονητήρια που λέμε. Ναι. Η δράση μας λοιπόν είναι πλούσια, ξεκινάει ήδη. Έχει ξεκινήσει με την ημερίδα, γι' αυτό είπαμε να ενημερώσουμε τον κόσμο πριν ξεκινήσουμε. Και ήδη τώρα έχουμε αγώνες. Ήδη ξεκίνησε ένας αγώνας στην Πικρολίμνη που έγινε στη Θεσσαλονίκη, πήραν μέρος 3 αθλητές μας. Αυτός που μας ενδιαφέρει εμάς από την αγωνιστική πλευρά, να πω κάτι, είναι ο αγώνας στη Στάσου. Από εκεί ξεκίνησε την αγωνιστική του Δάσιο Σύλλογος πριν 3 χρόνια και είναι ένας αγώνας που τον αγαπάμε. Είναι ο γύρος στη Στάσου, 96 χιλιόμετρα, όπου μαζεύονται, είναι διεθνής αγώνας και αγώνας open. Δηλαδή μπορεί να πάρουν όλοι, δεν χρειάζεται να είσαι αθλητής, αρκεί να έχεις ένα ποδήλατο και να πάρεις μέρος. Είναι ένα διήμερο με αγώνες δρόμου και mountain bike πάνω στο βουνό.
Οπότε 28-29 Απριλίου κατεβαίνουμε στον αγώνα της Θάσου. Υπάρχει και το τοπικό πρωτάθλημα της ΣΜΑΘ με mountain bike που περιμένουμε, έχει καθοριστεί σαν ημερομηνία, είναι στα μέσα Απριλίου, αλλά περιμένουμε να καθοριστεί το μέρος που θα γίνει. Έχω μέσα σε επαφή με τους Βουλγάρους, μάλλον 13 Μαΐου θα καθοριστεί η 4η Διεθνής Ποδηλατοδρομία που έχουμε πει και πριν μεταξύ Ελλήνων, Βουλγάρων και Τούρκων, που είναι ένα σημαντικό, θα έλεγα, γεγονός που τα τελευταία χρόνια αρχίζει και αναπτύσσεται και προβάλλεται ιδιαίτερα και στη Βουλγαρία και στην Τουρκία, θα έλεγα. Ναι. Και μάλιστα θα γίνει μια επισήμανση, περισσότερο οι Τούρκοι βλέπω ότι διαφημίζουν πάρα πολύ τη συγκεκριμένη εκδήλωση από ότι εμείς και οι Βούλγαροι. Αν και οι Βούλγαροι το ξεκίνησαν. Έχουμε αμέσως μετά κάποιους άλλους αγώνες και στην Ξάνθη που είναι να γίνουν, αλλά και στη Θεσσαλονίκη. Δεν θέλω να αναφερθώ σε ημερομηνίες. Θα αναφερθώ περισσότερο τώρα στην τουριστική δράση, όπου κάθε Τετάρτη πλέον θα αρχίσουμε να συγκεντρωνόμαστε. Ωραία, να πούμε και τα ραντεβού λοιπόν. Ναι, με το που αλλάζει η ώρα, αυτή τη στιγμή θα μεγαλώσει και η μέρα. Άρα είναι εύκολο δηλαδή περίπου στις 5 η ώρα περίπου το απόγευμα θα συγκεντρωνόμαστε στην πλατεία κάθε Τετάρτη για όλους τους αρχάριους, θα έλεγα, και τους φίλους του ποδηλάτου. Και από εκεί και πέρα, Κυριακές, Σαββάτο και κυρίως Κυριακές, θα κάνουμε ειδικές διαδρομές. Ναι. Και με mountain bike πάνω στο βουνό και κυρίως πάνω στον Πεντάλοφο που έχει κάποια έτσι βουνά, αλλά και κυρίως στο δρομολόγιο δίπλα στον Άρδα. Στο ποτάμι τον Άρδα, που έχει το ποτάμι αυτό μια φυσική ομορφιά που καλό είναι να την εκμεταλλευτούμε και να την αναδείξουμε στο μέλλον και με κάποιους αγώνες που θέλουμε να διοργανώσουμε ως σύλλογος εκεί μέρα. Στο τουριστικό λοιπόν κομμάτι περιλαμβάνεται η εκδρομή μας στη Θάσο. Δεν θα πάνε να τρέξουμε μόνο οι αθλητές μας, θα πάνε και κάποιοι άλλοι για να τους υποστηρίξουμε στον αγώνα, αλλά να κάνουμε και εμείς τις δικές μας διαδρομές εκεί. Έχουμε καθιερώσει μια βόλτα στη Σαμοθράκη, άρα του Αγίου Πνεύματος δηλαδή θα επισκεφτούμε τη Σαμοθράκη. Πέρυσι 42 ποδηλάτες ξεκινήσαμε από Οριστιάδα και πήγαμε στη Σαμοθράκη με τα ποδήλατά μας για ένα τρίμερο. Και όλη η μετακίνησή μας ήταν αποκλειστικά και μόνο με το ποδήλατο. Μας είδε ο κόσμος στο Σαμοθράκη, πραγματικά μας αγκάλιασε και μας περιμένουν και φέτος να πάμε. Ναι. Φοβάμαι ότι φέτος θα έχουμε πάρα πολύ συμμετοχή, διότι διαδόθηκε παντού, θα έλεγα, στο όλο τον Εύρο και έχουμε αυτή τη στιγμή και μας ρωτάνε και από τον Αλεξανδρούπολη αρκετοί πότε θα πάμε για να έρθουν και αυτοί παρέα. Ψάχνει ο κόσμος εκτόνωση. Πραγματικά εκτόνωση. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι η επαφή με το ποδήλατο είναι η επαφή με τη φύση και με το χώμα. Όλη αυτή η αρνητική φόρτιση, θα έλεγα, τα αρνητικά ιόντα γιώνονται και φεύγουν στο έδαφος και όταν γυρίζεις στο τέλος από τη βόλτα είσαι θετικά φορτισμένος. Δηλαδή βοηθάει σε αυτό στο να αποβολεί το άγχος και να. Έχουμε για την ώρα έτσι κάποιον πολύ καλό αθλητή, ο οποίος έχει κάνει ένα μπαμ, ας πούμε, και πανελλήνια, ένα όνομα που θα μπορούσαμε να αναφέρουμε έτσι σαν πρότυπο να δημιουργηθεί. Προς το παρόν έχουμε 2-3 αθλητές που έχουν ξεχωρίσει και όπως θα δείτε και στο βίντεο που δείξαμε στην αρχή, τα 3 χρόνια δράση του συλλόγου έχουν πάρει μετάλλια. Και μια κοπέλα και τουλάχιστον άλλοι 2 καλοί αθλητές δικούς μας που έχουν κερδίσει μετάλλια στον αγώνα που έκαναν οι Τούρκοι. Στην Τουρκία έγιναν 2 φορές αγώνες φέτος που πήραμε μέρος και τους πήραμε τα μετάλλια, θα έλεγα, διότι και οι 3 πρώτες θέσεις τα πήρε ένας αθλητής από την Ξάνθη και 2 δικοί μας. Δηλαδή οι Τούρκοι μείναν απ' έξω σε δικό τους αγώνα. Σε Πανελλήνιο πρωτάθλημα έχουμε κατέβει. Σε Πανελλήνιο πρωτάθλημα έχουμε κατέβει μεν, αλλά είμαστε πολύ πίσω, θα έλεγα ακόμη, αγωνιστικά σε σχέση με άλλους συλλόγους που έχουν πολλά χρόνια δράσης αλλά και καλύτερη προετοιμασία. Να αναφέρουμε λίγο και την ιστοσελίδα, τον τίτλο της ιστοσελίδας. Βεβαίως, ο Σύλλογος έχει και το Facebook, με την επωνυμία Ποδηλατικός Αθλητικός Σύλλογος Οριστιάδος, αλλά και το www.risos.gr, όπου μέσα εκεί βγάζουμε ανακοινώσεις, ενημερώνουμε για τις προσεχείς μας βόλτες, τις προσεχείς διαδρομές. Και εάν κάποιος δεν είναι μέλος του Σύλλογου, και μάλιστα να μου επιτρέψετε να πω ότι η ετήσια συνδρομή για μια οικογένεια για να γραφτεί στο Σύλλογο είναι 20 ευρώ. Και καλύπτει με αυτόν τον τρόπο τα μηνύματα που στέλνουμε στην οικογένεια όλη για τις δράσεις του Συλλόγου. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, το μέλος του Συλλόγου μας θα πάρει και μήνυμα στο κινητό του ότι την επόμενη Τετάρτη, την επόμενη Κυριακή τι οργανώνουν αυτό. Τα ραντεβού τέλος πάντων. Αλλά και μέσα από την ιστοσελίδα μπορεί να ενημερωθεί. Που δεν έχει επαφή. Έρχεται στην ιστοσελίδα στο risos.gr, που είναι εύκολο το Risos να γραφτεί με τα λατινικούς χαρακτήρες, να δει, τα ανακοινώνουμε έγκαιρα 1 και 2 και 3 εβδομάδες νωρίτερα, να συμμετάσχει. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, δεν χρειάζεται να είναι μέλος του Συλλόγου για να μας ακολουθήσει. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι κάναμε μια φιλική κουβέντα, την οποία θα είναι χρήσιμη και για κόσμο πάνω που ενδιαφέρεται να ασχοληθεί με το ποδήλατο. Ευχαριστώ λοιπόν τον Πρόεδρο και τα 2 μέλη, τον κύριο Παπαγεωργίου και τον κύριο Νάνο. Εύχομαι να τα ξαναπούμε σε μια επόμενη ευκαιρία. Φίλες και φίλοι, σε λίγο στο δεύτερο μέρος εκπομπής.